Ανοίγουμε τις δύο εικόνες από την επιλογή Αρχείο, Άνοιγμα, και μεταβαίνουμε στο φάκελο εκείνου του υπολογιστή στον οποίο έχουμε αποθηκεύσει τις εικόνες. Επιλέγουμε και τις δύο εικόνες πατώντας σταθερά το πλήκτρο Control από το πληκτρολόγιο και στη συνέχεια από το κάτω μέρος του παραθύρου διαλέγουμε Άνοιγμα. Οι δύο εικόνες ανοίγουν η μία μετά την άλλη, μπορούμε να τις δούμε. Θα προσπαθήσουμε τώρα να πάρουμε την εικόνα αυτή του Mickey Mouse και να την κολλήσουμε στην εικόνα που βρίσκονται ο Asterix και ο Obelix. Προκειμένου να επιλέξουμε τη φιγούρα του Mickey Mouse, χρησιμοποιούμε το εργαλείο ελεύθερης επιλογής από την εργαλειοθήκη. Προσπαθούμε να κάνουμε το περίγραμμα της φιγούρας πατώντας σταθερά και συνεχόμενα το αριστερό πλήκτρο του ποντικού. Όταν έχω τελειώσει το περίγραμμα, αφήνω το αριστερό πλήκτρο και βλέπω ότι γύρω από τη μορφή του Mickey Mouse έχουν εμφανιστεί μικρές διακεκομένες γραμμές. Είμαι έτοιμη τώρα να αντιγράψω τη φιγούρα. Κάνω δεξί κλικ επάνω της και διαλέγω επεξεργασία, αντιγραφή. Μεταβαίνω στην εικόνα στην οποία θέλω να επικολλήσω τη φιγούρα και μέσα στην εικόνα κάνω δεξί κλικ πάλι, επεξεργασία, επικόλληση. Η φιγούρα του Mickey Mouse έχει έρθει, αλλά ωστόσο είναι δυσανάλογα μεγάλη με την υπόλοιπη εικόνα. Επομένως θα προσπαθήσω να τη μετασχηματίσω με τα εργαλεία που μου δίνει το GIMP. Το πρώτο εργαλείο που θα χρησιμοποιήσω από την εργαλειοθήκη είναι το εργαλείο μετασχηματισμού, που είναι η αυξομοίωση μεγέθους. Κάνω κλικ σε αυτό το εργαλείο και στη συνέχεια προσπαθώ να πιάσω τη φιγούρα του Mickey Mouse από το περίγραμμά της και να τη μικρύνω ή να τη μεγαλώσω ανάλογα με την περίπτωση. Παρατηρώ ότι με το που πατάω το αριστερό πλήκτρο επάνω στο περίγραμμα εμφανίζεται το παράθυρο της αυξομοίωσης μεγέθους, καθώς και ένα πλαίσιο από το οποίο εγώ μπορώ να μικρύνω ή και να μεγαλώσω τη φιγούρα ανάλογα με το πώς θέλω να την έχω. Μικραίνω λοιπόν στην περίπτωση αυτή τη φιγούρα έτσι ώστε να ταιριάζει με την υπόλοιπη εικόνα και όταν αποφασίσω το τελικό της μέγεθος πατάω την επιλογή κλίμακα για να σταθεροποιηθεί η εικόνα στο μέγεθος αυτό. Η εικόνα σταθεροποιήθηκε σε ένα μέγεθος και τώρα θα πρέπει να τη μετακινήσω για να τη φέρω στη σωστή θέση. Για να το κάνω αυτό χρησιμοποιώ το εργαλείο μετασχηματισμού από την εργαλειοθήκη, που είναι το εργαλείο μετακίνησης. Το διαλέγω, πηγαίνω στη φιγούρα μου και τη μετακινώ στη σωστή θέση ή σε αυτήν που εγώ θεωρώ σωστή θέση. Προσοχή, εάν κατά τις εργασίες που κάνουμε με τις δύο εικόνες χάσουμε την επιλεγμένη μας εικόνα, την επιλεγμένη περιοχή, για παράδειγμα γίνει αυτό και δεν είναι δυνατόν πια να τη μετασχηματίσουμε με κάποιο τρόπο, είναι εύκολο πατώντας την επεξεργασία ανέρεση να ακυρώσουμε την ενέργεια που κάναμε και να ξαναεμφανιστεί το περίγραμμα γύρω από τη φιγούρα, έτσι ώστε να μπορούμε να την επεξεργαστούμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μετασχηματίσαμε την εικόνα μας, τη μικρύναμε και τη μετακινήσαμε, επομένως έχουμε τελειώσει το μετασχηματισμό και θα προχωρήσουμε στο να κάνουμε επεξεργασία ολόκληρης της εικόνας, ολόκληρου του κολάζ. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να έχουμε επιλεγμένη όλη την εικόνα, γι' αυτό διαλέγουμε το εργαλείο ορθογώνιας επιλογής, κάνουμε ένα κλικ στην εικόνα και βλέπουμε ότι πια είναι επιλεγμένη όλη η εικόνα. Ας τη μεγενθύνουμε για να δούμε τυχόν ατέλειες που υπάρχουν και να τις διορθώσουμε. Παρατηρούμε ότι γύρω από το περίγραμμα του Mickey Mouse υπάρχουν μερικά άσπρα σημάδια. Θα τα καλύψουμε με το σωστό χρώμα χρησιμοποιώντας το εργαλείο της κλωνοποίησης. Το εργαλείο της κλωνοποίησης είναι στην εργαλειοθήκη, το διαλέγουμε, μπαίνουμε μέσα στην εικόνα, καταρχήν το μικραίνουμε, μπαίνουμε μέσα στην εικόνα μας, πατάμε Ctrl, αμέσως ο δείκτης του ποντικού έγινε ένας μικρός σταυρός και αυτό σημαίνει ότι κάνοντας εκεί κλικ με το αριστερό πλήκτρο του ποντικού
θα διαλέξουμε το χρώμα αυτής της περιοχής για να επικαλύψουμε στη συνέχεια, θα δούμε πώς, τα άσπρα σημάδια που υπάρχουν γύρω από το Mickey Mouse. Πατάμε, έχουμε λοιπόν κρατημένο σταθερά το πλήκτρο control από το πληκτρολόγιο, πατάμε μία φορά το αριστερό πλήκτρο του ποντικού και μεταβαίνουμε στις άσπρες περιοχές που είναι γύρω από το Mickey Mouse για να δούμε πώς θα τις επικαλύψουμε με γαλάζιο χρώμα. Η σφραγιδούλα σημαίνει ότι εξακολουθούμε να έχουμε διαλεγμένο το εργαλείο της κλωνοποίησης και επομένως πατάμε το αριστερό πλήκτρο και βλέπουμε ότι σιγά σιγά η άσπρη περιοχή αρχίζει να καλύπτεται με γαλάζιο χρώμα. Αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή είναι ότι το ποντίκι μας παίρνει το χρώμα και ό,τι άλλο υπάρχει στην περιοχή που δείχνει το σταυρουδάκι που κινείται στο επάνω μέρος της οθόνης. Πατάμε σταθερά το πλήκτρο control από το πληκτρολόγιο, μεταβαίνουμε με το ποντίκι στην περιοχή του πράσινου, κάνουμε μία φορά κλικ εκεί πέρα, βλέπουμε ότι το σταυρουδάκι παραμένει μέσα στο πράσινο και αυτό σημαίνει ότι θα πάρουμε από εκεί χρώμα και ό,τι άλλο υπάρχει για να καλύψουμε τις υπόλοιπες περιοχές που είναι λευκές. Θα πρέπει και πάλι να μικρύνουμε την εικόνα μας για να κάνουμε και άλλου είδους επεξεργασία στην εικόνα που θα αφορά τα χρώματα αυτή τη φορά. Προκειμένου να επαναφέρουμε την εικόνα σε μια πιο μικρή μορφή, θα πρέπει να διαλέξουμε από το μενού προβολή, εστίαση, την επιλογή σμίκρινση. Ένα άλλο ενδιαφέρον στοιχείο που μας παρέχει το περιβάλλον αυτό είναι ότι μπορούμε να επεξεργαστούμε τα χρώματα της εικόνας μας με διάφορους τρόπους. Πάμε στην επιλογή χρώματα και διαλέγουμε φωτεινότητα αντίθεση. Μπορούμε από τις δύο μπάρες που υπάρχουν εδώ πέρα να αυξήσουμε τα φωτεινά σημεία της εικόνας, όπως επίσης και την αντίθεση ανάμεσα σε αυτά. Παίζοντας με αυτές τις δύο γραμμές εργαλείων μπορούμε να κάνουμε τα χρώματα στην εικόνα μας πιο ζωηρά, όπως παρατηρείτε. Όταν η εικόνα έρθει σε μια κατάσταση η οποία θα είναι ικανοποιητική για μας, πατάμε την επιλογή εντάξει. Πάμε να δούμε μια ακόμη επιλογή που αφορά τα χρώματα και που είναι η ισορροπία των χρωμάτων. Στην ισορροπία των χρωμάτων μπορούμε να επιλέξουμε στις τρεις αυτές μπάρες ποιο χρώμα θα επικρατήσει έναντι των άλλων. Για παράδειγμα, στην πρώτη μπάρα που έχουμε κιανό και κόκκινο, μετακινώντας τον δείκτη αυτό προς το κιανό, αφαιρούμε κόκκινα και αυξάνουμε τα γαλάζια. Και αντίστροφα. Ας κάνουμε εμείς την εικόνα μας πιο ζεστή, προσθέτοντας κόκκινα. Πατάμε εντάξει. Και οι αλλαγές μας έχουν γίνει αποδεκτές. Τέλος, δείχνουμε μια ακόμη ενδιαφέρουσα επιλογή που μας παρέχει το GIMP ανάμεσα σε πολλά άλλα εργαλεία. Είναι το μενού φίλτρα, όπου με διάφορους τρόπους μπορούμε να παραμορφώσουμε την εικόνα και να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εμείς από όλες αυτές τις επιλογές θα δείξουμε ενδεικτικά την επιλογή καλλιτεχνικά καρτούν, όπου μπορούμε να κάνουμε την εικόνα μας να φαίνεται σαν να είναι μια εικόνα από ένα περιοδικό κόμιξ. Για παράδειγμα, στο παράθυρο προεπισκόπησης μπορούμε να δούμε το αποτέλεσμα. Εδώ αυξάνουμε την ακτίνα στην οποία θα γίνει η αλλαγή. Βλέπουμε πάνω πως τις αλλαγές. Και εδώ αυξάνουμε την ποσότητα του μαύρου που θα έχει η εικόνα μας. Τη μειώνουμε βέβαια για να μην είναι τόσο σκοτεινή. Αφήνουμε εκεί την αλλαγή, την ακτίνα στην οποία θα γίνουν αποδεκτές οι αλλαγές και πατάμε εντάξει. Εφόσον η εικόνα έχει τις αλλαγές που θέλαμε, θα την αποθηκεύσουμε από την επιλογή αρχείο, αποθήκευση ως,
προσέχουμε τον τύπο του αρχείου. Η εικόνα μας θα πρέπει να είναι JPG, που είναι μια μορφή που είναι αποδεκτή από τα περισσότερα προγράμματα στον υπολογιστή και ιδιαίτερα εύχρηστη. Όταν έχουμε επιλέξει και το σωστό τύπο, δηλαδή JPG, πατάμε αποθήκευση. Στο παράθυρο που ανοίγει πατάμε και πάλι αποθήκευση και η εικόνα μας έχει αποθηκευτεί στο σωστό σημείο.